Έλατε μαζί μας σε έναν από τους πιο δημοφιλείς προορισμούς της Πελοποννήσου, τα ιστορικά Καλάβρητα. Η πόλη είναι χτισμένη σε υψόμετρο 735 μέτρων, στη θέση της αρχαίας πόλης Κίνεθας. Το όνομα Καλάβρητα σημαίνει καλές βρύσες και το απέκτησε την εποχή της Φραγκοκρατίας τον 13ο μετά Χριστόν αιώνα. Η πόλη έχει βαριά ιστορία. Το 1943 οι Γερμανοί σε αντίπεινα για μια μάχη που έχασαν στην περιοχή εκτέλεσαν περίπου 1500 καλαβριτινούς άντρες και κατέκαψαν την πόλη. Σε ανάμνηση του φρικιαστικού αυτού γεγονότος δημιουργήθηκε το Μουσείο Ολοκαυτώματος αλλά και το Μνημείο των Εκτελεστέντων, ο τόπος θυσίας, όπου δεσπόζει ένας πανύψηλος επιβλητικός σταυρός. Το 1821, στο μοναστήρι της Αγίας Λαύρας των Καλαβρίτων, κηρύχθηκε η Επανάσταση από τον παλαιόν πατρόν Γερμανό και τους οπλαρχηγούς της Πελοποννήσου. Πολύ χειμερινό τουρισμό προσελκύει στην πόλη το σύγχρονο χειροδρομικό κέντρο του Χελμού, με εγκαταστάσεις για χειμερινά σπορ, αλλά και η ύπαρξη του ευρωπαϊκού μονοπατιού Ε4, που είναι ιδανικό για πεζοπορία και αναρρίχηση. Σήμα κατά τεθέν της πόλης αποτελεί ο Οδοντοτός Σιδηρόδρομος, που εγκαινιάστηκε το 1896 και κατασκευάστηκε για να συνδέσει σιδηροδρομικός το Διακοπτό με τα Καλάβρητα. Αποτελεί τον ορεινότερο σιδηρόδρομο της Ελλάδας. Σήμερα χρησιμοποιείται κυρίως για τουριστική περιήγηση σε μία από τις ομορφότερες και εντυπωσιακότερες διαδρομές της Ελλάδας και της Ευρώπης. Ξεκινάμε την περιήγησή μας από τον σιδηροδρομικό σταθμό των Καλαβρίτων. Και εδώ είναι ο σταθμός των Καλαβρίτων, ο σιδηροδρομικός σταθμός. Εδώ φτάνει το τρενάκι, ο Οδοντοτός, που έρχεται από κάτω από το Διακοπτό. Και δίπλα στο σταθμό έχει ένα ωραίο καφέ, μια καφετέρια κάτω από τη σκιά από τα πλατανιά.
Και εδώ τα ιστορικά κανόνια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Πεύκο Σταυρό. Από εδώ έπεσε, από το Πεύκο κάτω. Και ο ιστορικός ναός Κοιμήσεως της Θεοτόκου στα Καλάβρητα, που καταστράφηκε 2 φορές, μία από τους Οθωμανούς και μία από τους Γερμανούς στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και εδώ είναι η όμορφη πλατεία Πετιμεζέων των ηρώων του 1821 εδώ, των τοπικών, με τις πρωτομές τους. Και εδώ είναι ο ιστορικός πλάτανος των 3 γερόντων. Τι είναι? Ωραία είναι όσα Καλάβρητα. Τώρα ναι, δεν κάνει πολύ ζέστη. Ούτε πολύ Ωραία κρύο. βόλτα, ούτε πολύ κόσμο. Κόσμο έχει, εντάξει, καλά είναι. Όχι πολύ, θυμάσαι. Όχι, ο χαμός, ναι, εντάξει. Χαμός, ναι. Ωραία. Θα πάμε να πάρουμε μία... Τι θα πάρουμε? Ένα γαλακτομπούρεκο. Ένα γαλακτομπούρεκο ντόπιο. Και τι Στο άλλο? γνωστό εκεί εργαστήριο που έχει και... Έχει κάτι τρίγωνα, κάτι τέτοια ωραία. Γραμματός. Όχι, Καλαβρίτων. Τέλος πάντων. Τι υπάρχουν και Καλαβρήτα. Ναι, ναι, αυτό που φτιάχνει στα Καλάβρητα τα τρίγωνα τα λένε Καλαβρίτων. Καλαβρήτα. Ωραία. Κάθε στην πάντα τα λένε τρίγανα... Πάτρας. Πάτρας. Πατρών. Εντάξει, είναι ένας κοντινός προορισμός από την Πάτρα τα Καλάβρητα. Γύρω στη 1,5 ώρα είναι. Ναι, εύκολη διαδρομή από τον καινούριο δρόμο και βγαίνει στην έξοδο για διακοφτό. Υπάρχει και η εναλλακτική διαδρομή βέβαια, η 111, που έχει πιο πολλές στροφές, αλλά είναι περίπου ίδια ώρα και από εκεί, γιατί κόβει δρόμο. Από εκεί πας από την Αγία Λαύρα και συνεχίζει εκεί τα χωριά στο Μάνεση, στο Καταράκτη, Χαλαντρίτσα. Ναι. Υπάρχει δύο χωρί Μάνεση. Υπάρχει, ναι. Αυτός ο Μάνεση είναι από το Μάνεση. Όχι, αυτός είναι από την Κεφαλονιά. Πώς έτυχε ρε. Μόνο να κάνεις Κεφαλονίτης εκεί. Ο Μάνεσης δεν πρέπει να είναι από Μάνεση. Πρέπει κανονικά, ναι, αλλά δεν είναι. Μάλλον κρατάει τα σκούφια του από εκεί. Αυτό. Μπορεί. Όπου κάνεις παππούς. Μπορεί.
γνωστός, ο αυτός, ο γκρι-γκρι. Γκρι. Δεν θέλω να κάνω διαφήμιση. Ναι. Ορίστε. Μεγάλο κομματάρι, και φρέσκότατο. Αυτά είναι τα τρίγωνα καλαβρίτια, ναι. Όχι, όχι, αυτό ένα είναι τρίγωνο. Τα άλλα Και τα γαλακτοπούλια. άλλα γαλακτοπούλια. Μια φάει ένα σαλάβο. Με προσμένη γκάς. Και αυτή η κρέμα. Βομερό. Ωραίο. Να θυμάσαι.